Και τώρα θέλω να καλέσουμε, να καλωσορίσω στην εκδήλωση τον πρόεδρο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, τον κύριο Ιωάννη Χατζη Θεοδοσίου. Καλησπέρα σας. Καταρχήν, μόνο χαρούμενος είναι κάποιος όταν έρχεται σε μια εκδήλωση που γίνονται βραβεύσεις. Βράβευση μιας επιχείρησης σημαίνει μια επιχείρηση που δούλεψε πολύ σκληρά, αγωνίστηκε, είδε τα προβλήματα της εποχής. Λέμε ότι είμαστε μετά την κρίση, αλλά μιλάμε για το 2019 που θα έλεγα στα απόνερα ζούσαμε όλοι και δεν άλλαξαν στρατηγικά τα πράγματα. Άρα, καταρχήν πρέπει να πούμε ένα μεγάλο μπράβο σε όλες τις επιχειρήσεις που θα δεχτούν σήμερα με το πολύ όμορφο βραβείο, γιατί εμείς οι άνθρωποι της αγοράς θυμίζουμε πάντα ότι ξέρετε, για να πετύχει μια επιχείρηση δεν είναι τόσο απλό. Θέλει πάρα πολλά πράγματα. Δεν βάζουμε το μυαλό μας, την ψυχή μας, τα χρήματά μας. Και θα έλεγα ότι, όπως σωστά είπε ο προηγούμενος ομιλητής, γιατί εγώ αισθάνομαι πολύ οικογενειακά, είναι από τις 4 τελευταίες βραβεύσεις είναι. Έχω έρθει τις 3. Πέρυσι δεν είχα μου ζήτησει ο φίλος μου ο Ραματζάς να μην έρθει για να μιλήσει αυτό στο Καλοκαίρι. Και ο κύριος Κουγιουμτζής, το επιμελητήριο, είναι ο αντιπρόεδρος του επιμελητηρίου. Πρέπει να το πει πρώτο. Είπε όσοι έδωσαν από στην αρχή, αλλά πρέπει να αλλάξει το μιλία του, δεν είπε. Πρέπει να σας πω λοιπόν ότι είμαι χαρούμενος, γιατί ξέρουμε καλά ότι τίποτα δεν επιτυγχάνεται εύκολα. Είπαν 27.000 επιχειρήσεις. Στην εποχή της κρίσης, οι μισές σήμερα δεν μπορούν να κρατηθούν. Δεν μπορούν να διατηρηθούν. Θυμάμαι το πρώτο πράγμα που έμαθα όταν ήταν στην εκδήλωσή σας είναι ότι οι επιχειρήσεις franchise το μόνο πράγμα που μπορούν να κάνουν είναι η φοροδιαφυγή. Και βεβαίως ξέρετε ότι είναι άδικο να μιλάμε σήμερα για 45% των επιχειρήσεων, έστω και αν είμαι ο πρόεδρος των επιχειρήσεων αυτών, που φοροδιαφεύγουν. Θέλω να σας πω από αυτό το βήμα ότι εμείς προτείναμε στην κυβέρνηση την ποινικοποίηση της φοροδιαφυγής, την ποινικοποίηση της αποφυγής της πληρωμής του ΦΠΑ. Γιατί αυτό δημιουργεί τεράστια προβλήματα στην οικονομία και κλείνει και κανονικές επιχειρήσεις. Όπως και μέσα από αυτό το βήμα, θέλω να σας πω ότι το θέμα της φοροδιαφυγής του λαθρεμπορίου και του παρεμπορίου πιστεύω και θα πιστεύω ακράδαντα ότι είναι θέμα μόνο πολιτικής απόφασης. Είναι θέματα τα οποία δεν τα αγγίζουν οι κυβερνήσεις, γιατί εκπροσωπούν έναν κόσμο, ψηφοφόρους δηλαδή, γιατί βεβαίως θα τα μηδενιστούν, αλλά θέλουμε να πιάσουμε τα ποσοστά της Ευρώπης. Και στην Ευρώπη υπάρχει λαθρεμπόριο παρεμπόριο, αλλά είναι το 5. Δεν έχουμε 40 δις λαθρεμπόριο παραεμπόριο, η φοροδιαφυγή είναι 10, δεν είναι 45. Όλα αυτά τα λέω γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει η οικονομία αν δεν λυθούν αυτά τα ζητήματα. Και όπως παράλληλα, αυτό που νομίζω έχει σημασία να πούμε είναι ότι βεβαίως η κυβέρνηση σημερινή είναι πιο φιλική στην επιχειρηματικότητα. Με πολύ μεγάλη αγάπη ακούσαμε όλα τα ζητήματα που έβαλε. Μόνο που οφείλω να πω, εφόσον είμαι ερετός πρόεδρος των μικρομεσαίων, προς το παρόν έχουμε χορτάσει πολύ καλή ψυχολογία. Δηλαδή είναι πάρα πολύ καλή ψυχολογία, ευχαριστούμε για την ψυχολογία. Δεν έχουμε κάποιο μέτρο σαν μικρομεσαία και το λέω καλοπρόεδρε, δεν είναι αντιπολίτευση που θα έλεγα ότι δεν το ζήσαμε. Δηλαδή, μείωση φορολογίας θα γίνει, την περιμένουμε, άρα για να δούμε το 19. Μείωση εισφορών, την περιμένουμε. Μείωση καλύτερες συνθήκες για να πληρωθούν τα δάνεια. Δεν έχουν έρθει ακόμα. Η φορολογία φόρος επιδεύματος το 2021. Ρευστότητα αγοράς. Όπως λέει, δεν έχει γίνει. Κάρτες για να θέλουμε να βάλουμε πιστωτικό χρήμα. Συμφωνούμε να γίνει όλα πλαστικό χρήμα. Εάν δείτε τα μέλη του επιμελητηρίου μας, υπάρχει επιχείρηση που κερδίζει 0,5-0,6 τσιγάρα σε ζώα μερικά χρόνια κλπ. Αν στην πιστωτική κάρτα ή στην χρεωστική πληρώνει 0,8-0,10, μπαίνει μέσα. Άρα νομίμως τα κάνει σε εισαγωγικά νομίμως. Φοροδιαφυγή δεν βγαίνει. Αυτά τα ζητήματα λοιπόν μπορώ να πω ότι η σημερινή κυβέρνηση, γιατί είχαμε την ευκαιρία, αν παρακολουθείτε, να δούμε όλους τους υπουργούς αυτόν τον καιρό. Και μάλιστα την Δευτέρα ήταν Υπουργός Οικονομικών στο Επιμελητήριο, ο κ. Σταϊκούρας, τα βάλαμε. Δεν λέω ότι τα ακούνε θετικά. Μόνο που εμείς θέλουμε να τα λύσουμε, και όχι να τα βάλουμε, πρέπει να λυθούν. Άρα η οικονομία είναι σε ένα καλύτερο δρόμο, χρειάζεται όμως πολλά για να πάμε μπροστά. Θέλω λοιπόν, για να μην πάρω το χρόνο σας, γιατί είναι βραδιά βραβεύσεων, να πω 2-3 πράγματα που νομίζω σας ενδιαφέρουν. Το επαγγελματικό επιμελητήριο, το μεγαλύτερο επιμελητήριο της Ελλάδος, παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες που πρέπει να τις ξέρετε. Λέω μερικές από αυτές. Ξεκινήσαμε πρώτη φορά σαν θεσμό στη χώρα μας, πρώτο επιμελητήριο ή πρώτος φορέας, πολύ μεγάλος, να μιλήσουμε ότι να κάνουμε e-shop όλα τα καταστήματα του επιμελητηρίου. 120.000 επιχειρήσεις. Τι σας νοιάζει εσάς, είστε επιχειρήσεις του επιμελητηρίου. Όσοι από εσάς είστε, σας νοιάζει δωρεάν όλες οι επιχειρήσεις και μάλιστα με δύο τρόπους. Πρώτα θα φτιάξουμε την πλατφόρμα που δεν είναι τα πολλά λεφτά, σας λέω,
και μετά είναι η εκπαίδευση. Όσες πλατφόρμες για να κάνεις shop, αν δεν ξέρεις να το δουλέψεις, δεν έχει κανένα νόημα. Αυτό λοιπόν θα είναι το μεγαλύτερο έργο που κάναμε ποτέ. Και βεβαίως θα πω και με ποιο τρόπο θα έρθει σε εσάς. Δεύτερον, απεριόριστη εκπαίδευση. Έχει σημασία εκπαίδευση. Εσείς το ξέρετε καλά. Εάν δεν μπουν στις νέες τεχνολογίες, αν δεν μάθει τον τρόπο που πουλάει το προϊόν του, πώς είναι στημένο, δεν θα πουλήσει ποτέ. Το κερδίζετε και το ξέρετε καλά μέσω από τις επιχειρήσεις που είναι franchise. Οι άλλες επιχειρήσεις δεν το κερδίζουν. Αλλά και εδώ ακόμη χρειάζεται πιθανόν με τη στήριξή μας να δούμε περισσότερα πράγματα. Είμαστε τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Τι σημαίνει τέταρτη βιομηχανική επανάσταση? Το ίντερνετ θα συνεχίσει να παίρνει κόσμο και μας αφορά όλους. Αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, επισήμως, πάνω από 27 δις περνάνε με κάποιο τρόπο μέσα από το ίντερνετ. Άμεσα ή άμεσα. Άρα δεν μπορεί να το παραβλέψει. Το τρίτο στοιχείο που εδώ ο αντιπρόεδρος ο Νίκος Γιουγκζής τώρα ξέρετε κάνει είναι κάνουμε την μεγάλη αλλαγή στο ιστορικό κέντρο της Πλάκας Μοναστηράκη. Ένα έργο ζωής που όταν ολοκληρωθεί και θα παρουσιάσουμε τη μελέτη αρχές Μαρτίου είναι πολύ σημαντικό γιατί αν θέλουμε να πετύχει εκείνο το πετύχουμε σε όλη την Αθήνα. Έχουμε, σα θυμίζω για όλους σας, δωρεάν νομικές συμβουλές και φορολογικές συμβουλές. Θέλω να κλείσω αυτό που είναι μια σειρά περίπου 22 ανταποδοτικές υπηρεσίες με το εξής. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ο αγαπητός φίλος και μέλος του Συμβουλίου Δημήτρης Ραμαζάς μου είπε ότι προχωράτε στη δημιουργία ενός σωματείου. Δημιουργώντας το σωματείο, ότι είναι θεσμικό πρόσωπο του Επιμελητηρίου, όλα αυτά που σας είπα θα αφορούν όλους σας. Και με μεγάλη χαρά θα δώσουμε το τρόπο χρέος μας. Όλες τις υπηρεσίες που ανέφερα. Και βεβαίως, Πρόεδρε, η έκθεσή σας που είναι από τις ωραίτερες εκθέσεις, η έκθεση του Κράτης Ραμαζάς, εμείς θέλουμε για μια φορά να είμαστε εκεί και θέλω να κλείσω με τούτο, γιατί το παρατράβησα λίγο. Θέλω να κλείσω με τούτο ότι σκεφτείτε οτιδήποτε μπορούμε να είμαστε κρίσιμοι και να το κάνουμε. Το επαγγελματικό επιμελητήριο έχει καταφέρει παρά τις δράσεις του να είναι ένα επιμελητήριο με πάρα πολύ καλά οικονομικά, κάναμε τρομερή διαχείριση. Νομίζω ότι δεν είναι κεντρικό να σας πω ότι παρουσιάσαμε το μεγαλύτερο πλεόνασμα όλων των εποχών λόγω της διαχείρισης και έχοντας κάνει φαντάζομαι το μεγαλύτερο έργο. Είμαστε το μόνο πλήρως ψηφιοποιημένο επιμελητήριο. Τι σημαίνει αυτό? Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα εκ του μακρόθεν. Να στήσει επιχείρηση, να λύσει τα προβλήματα και όλα από το ίντερνετ. Κλείνοντας, πρώτα, θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όσους βραβεύονται και σε όλους τους υπόλοιπους ότι στη νέα εποχή που μπαίνουμε αξίζει τον κόπο όλοι μαζί να δουλέψουμε και θυμηθείτε ότι όταν πάτε εσείς καλά, πάμε και εμείς καλά, δηλαδή όλοι κλάδοι, η οικονομία είναι αλληλένδετη. Άρα θέλουμε όλες οι επιχειρήσεις να πάνε καλά γιατί η μία ταΐζει την άλλη. Ή να σας το πω απλά, αποκλείεται ένας κλάδος να ανέβει εις βάρος τον άλλον. Θα ανέβουν όλοι μαζί. Και ξέρουμε καλά ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι το 99,2 των επιχειρήσεων της χώρας. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει περιβόητη ανάπτυξη αν δεν στηριχτούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Και πάλι ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε, να είστε καλά. Καλή χρονιά, καλές δουλειές, υγεία και ευτυχία σε εσάς και τις οικογένειές σας.